Καφετζή, άνοιξε βρε την τηλεόραση να δούμε τις κριτικούς Ολυμπιακούς αγώνες. Ένα καραφάκι ρακί, 4 ρακιδοπότηρα, η λύρα, η κατσούνα, 2 πιστόλια και μια διαβασκομιλιά. Κριτικοί Ολυμπιακοί αγώνες μέρος τρίτο. Διαγωνισμός χοχλιού. Στην Κρήτη αγαπούμε τσιχοχλιούς. Τσιχοχλιούς θα μου πεις. Ναι βρε, τσιχοχλιούς. Γιάτα, γιατί δεν μας αρέσει το fast food, το γρήγορο φαγητό. Στην Κρήτη είμαστε καλοφαγάδες. Είναι γνωστό ότι μας αρέσει το καλό φαγητό, αλλά και τα καλά πιστόλια, Μόλις λοιπόν θα δούμε φαΐ, θα το πυροβολίζομαι. Δεν πάει να προπατεί, δεν πάει να πετά, δεν πάει να κολυμπά, να σέρνεται σαν το γογλιό. Εμείς θα του παίξουμε πρώτα την παλωθιά και μετά την πυρουνιά. Και όποιος προλάβει να φάει τσιχοχλιούς. Ειδικά το τελευταίο, Οι διαγωνιζόμενοι θα πρέπει μόλις δακάρει να ψυχαλίζει, να σπάσουν όξο με ένα καλάθι στη χέρα και να πιάσουν τα χωράφια. Όποιος καταφέρει και μαζώσει ένα καλάθι κοπανιστό γεμάτο μέχρι απάνω με χοχλιούς, θα είναι ο νικητής. Δικαιολογίες του τύπου εγλακούσα, αλλά δεν την προλάβαινα. Αυτή η γλακούσα είναι πιο γρήγορα από μένα, δεν γίνονται δεχτές. Και βέβαια για τις πόντους που θα παίρνει ο καθένας στο χοχλιδομάζωμα, θα μετρά και το μέγεθος του χοχλιού. Γιατί άμα είναι ο χοχλιός, ας πούμε, ψηλός, θα παίρνεις ένα πόντο. Μα είναι από τις χοντρούς, θα παίρνεις 2 πόντους. Και άμα τύχει και ο χοχλιός είναι από την εποχή του παππού σου, τότε θα παίρνεις 5 πόντους. Αν σε περίπτωση την ημέρα του διαγωνισμού δεν βρέσει για να πορήσουν χοχλοί, το άθλημα μετατρέπεται αυτόματα σε διαγωνισμό για χοχλιούς ξετροχαλιαστούς. Όποιος καταφέρει και μαζόξει τις περισσότερους τσουρωμένους χοχλιούς μέσα από τις τράφους και τις τροχάλους, κερδίζει το έπαθλο. Που είτε είναι μια τηγανιά χοχλή που μπροστεί. Μην πάει χαμένος τόσο ένα χοχλιδομάζωμα. Όπως είπαμε και στο προηγούμενο διαγωνισμό, οι κριτικοί αγαπούν το καλό φαΐ και ειδικά το κρέας. Αρνιά, κατσίτσες, γρυβάκια δεν αφήνουν πράγμα, άμα δεν έχεις και δικά σου, κάνα πρόβλημα. Μα κλέβτης του διπλανού σου. Ο διαγωνιζόμενος θα πρέπει να καταφέρει να μπουζάσει όσα περισσότερα οζά μπορεί, να τα φορτώσει στην καρότσα του 4x4 ή ό,τι άλλο μεταφορικό μέσο διαθέτει και να το πάει στη δικιά του μάντρα. Χωρίς να τον πάρει όμως χαμπάρι ο βοσκός και του παίξει με τον τζιφτέ ή το λικόσκυλο και τον εξελουριδιάσει. Ως επιπλέον βαθμό δυσκολίας, την ώρα που θα κλέφτει τα ξένα οζά, θα πρέπει να προσέξει και τα δικά του. Να μην του τα κλέψει άλλος διαγωνιζόμενος. Και στο τέλος του απομείνει μόνο το λικόσκυλο στη μάντρα. Αν δεν του το πάρει και αυτό δηλαδή. Νικητής θα είναι αυτός που στο τέλος της μέρας έχει τα περισσότερα οζά. Και το έπαθλο θα είναι ρυφάκι στο φούρνο. Και την ώρα που θα ξεκοκαλίζει το ρύφι μαζί με τον κουμπάρο του, γιατί θα είναι κλεμμένο από τον κουμπάρο του βέβαια, θα του λέει: έλα κουμπάρι να φάω να δεις νόστιμο κρέας που είναι το κλεμμένο. Και λέει αυτό: νόστιμο που είναι το ξένο βρε, και μην κάτι πως είναι από τα δικά του. Και αφού πιούνε μερικά κρασάκια βγουν στην όρεξη, θα πούνε και τη μαντινάδα: δεν θέλω ρεθεμνιώτησα να βάφει τα νυχάκια, τη θέλω λιβαδιώτησα να κλέφτει τα ρυφάκια. Και στο τέλος θα τη μάθουν όλη τη μαντινάδα, θα βγει στο εξωτερικό, θα τη μάθει μέχρι και ο Drake. Να την κάνει τραγούδι. Δεν θέλω ρεθεμιώτησα να βάφει τα νυχάκια, τι θέλω λιβαδιώτησα να κλέφτει τα ρυφάκια. Διαγωνισμός συντεκνιάς παύλα κουμπαριάς. Στην Κρήτη είμαστε στον πολλά κοινωνικοί και πηγαίνουμε σε όλες τις κοινωνικές εκδηλώσεις. Δεν πάνε να είναι γάμος, φάφτης, κηδεία, γενέθλια, εγγένεια, μαγαζιού, σχολικό πάρτι. Εμείς εκεί μπάστακες. Λες και μας έχουν βγάλει φωτογραφία και την έχουν τυπώσει σε πραγματικό μέγεθος και μας έχουν βάλει και να στεκόμαστε στον εμπάστακας. Και όταν πας παραδείγματος χάρη σε ένα γάμο, όλο και καμιά κουμπαριά, καμιά συντεκνιά θα κάνεις, γιατί θα γνωρίσεις κόσμο, υπάρχει και αυτόν αλκοόλ και λύνεται εύκολα η γλώσσα. Και έχουμε τα ανάλογα αποτελέσματα. Ο διαγωνιζόμενος θα πρέπει να στεφανώσει τα περισσότερα ζευγάρια και να βαφτίσει τα περισσότερα μωρά. Αν ο γαμπρός ήταν βιαστικός και η νύφη έχει γεννήσει τη μέρα του γάμου, ο διαγωνιζόμενος με τον ένα χέρι θα βαφτίσει και τα άλλα θα στεφανώνει ταυτόχρονα. Και φυσικά ο πόντος θα μετράει για 2. Απαραίτητη προϋπόθεση για το διαγωνισμό είναι να χαλά ο κόσμος από τις μπαλωτές. Όποιος καταφέρει και βαφτίσει τα περισσότερα κοπέλια ή κρεμάσει τους περισσότερους μπουνταλάδες που τους τρώει ο κόλος τους και θέλουν να παντρευτούν, χωρίς να φάει καμιά ξόφαρτη σφαίρα στην κεφαλή από τους πυροβολισμούς που θα παίζουν στο γλέντι, και καταφέρει να επιζήσει από το πολύ φαΐ, πιωτό, ρακές, χορούς, θα κερδίζει το έπαθλο, που είναι ένα τραπέζι με γαμοπίλαφο. Διαγωνισμός εκλογικής αναμέτρησης. Οι διαγωνιζόμενοι του κριτικού αυτού αθλήματος θα πρέπει να κατέβουν υποψήφιοι στις εκλογές και να κερδίσουν βέβαια. Επειδή όμως είπα πριν ότι είμαστε πολύ κοινωνικοί άνθρωποι και κάνουμε συντεκνιές, κουμπαριές κτλ., οι υποψήφοι διαγωνιζόμενοι θα βάλουν υποψηφιότητα και μετά θα πηγαίνουν να ζητάνε την ψήφο από τον κουμπάρο
ή το σύντεκνο. Το πρόβλημα είναι ότι ο κουμπάρος και ο σύντεκνος έχει και αυτός πολλούς κουμπάρους και σύντεκνους που και αυτοί έχουν βάλει υποψηφιότητα. Η ψήφος του μοιάει στην κουμπαρό σύντεκνη χιλιάδες και ήταν να κάνει κι αυτός. Σου λέγα τη μια, για να ξεφύγω εδώ από τη δύσκολη θέση, θα πάω βάλω κι εγώ υποψηφιότητα. Να μην ψηφίσω και κανένα, να μην έχει και κανείς παράπονο. Το πρόβλημα είναι ότι μετά πρέπει και αυτό να γυρεύει ψήφους και εδώ από την αρχή όλο τον ένα κουβάρι χωρίς τέλος. Και φυσικά συμβαίνει αυτό. Παίρνω τηλέφωνο το φίλο μου, του λέω κατεβαίνω δημοτικό σύμβουλο, θα με ψηφίσεις? Μου λέει πώς να σου το πω τώρα? Του λέω ήταν να μου πεις, πες μου, του λέω ήταν να μου πεις. Μου λέει κατεβαίνω κι εγώ υποψήφιος. Λέω με ποιο κόμμα? Λέει με το αντίπαλο. Όχι ρε γαμώτο, με το αντίπαλο. Αλλά αυτοί είστε. Αυτός που καταφέρει. Όχι αυτός που καταφέρει να κερδίσει τις εκλογές. Αυτός που καταφέρει να κάνει τους περισσότερους συγγενόκουμπαροσυντέχνους να κατέβουν οι ίδιοι υποψήφοι, αυτός θα κερδίσει το έπαθλο που θα είναι μια καρέκλα με ζημένα κένταυρο για την επόμενη τετραετία. Και ο νοήτο. Ολυμπιακοί αγώνες μέρος τρίτο. Έλαβαν μέρος με τη σειρά που αγωνίστηκαν ο Κλεφταρνής Ποδηλατάκης, ο Βαφτίζος Πίτσεφι Παπάς, ο Αντρέας Προχώρας, ο Αλλά αυτοί είστε.